Δοκιμή. Μισό λεπτάκι. Ναι. Γεια, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι special για έναν συμμαθητή μου. Anyway, σήμερα θα μιλήσουμε για μια εφαρμογή που λέγεται Notepad CinCin. Ναι, ποιος θα το πίστευε, Στέλιο? Όχι εγώ πάντως. Το ξέρετε πάρα πολύ, έτσι νομίζω. Δηλαδή είναι στην ουσία το Notepad. Ναι κύριε Καμίνη, ξέρω ότι είναι το Notepad CinCin. Ευχαριστώ. Notepad. Αυτό είναι το ίδιο με αυτό εδώ πέρα. Απλά εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε save locally, δηλαδή αυτή η μπάρα είναι όλα τα αρχεία μας. Ενώ στο Notepad πρέπει να κάνεις save externally, δηλαδή εδώ πέρα, σε αυτό το χώρο ή σε κάποιο φάκελο. Τέλος πάντων, το Notepad++ μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει κάτι που λέγεται plugins. Στην ουσία μπορείτε να βάλω Στέλιος του στούντιο, προσπάθησε να εξηγήσει τι είναι, θα μας έπαιρνε 2 ώρες, οπότε το έκανα cut και θα εξηγήσει ο Στέλιος ο editor. Στην ουσία τα plugins είναι πράγματα που μπορείς να βάλεις στην εφαρμογή σου για να την κάνεις καλύτερη. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, special thanks στον συμμαθητή μου. Θα κρατήσω το όνομά του ανώνυμο γιατί δεν θέλω να κάνω dox στον εαυτό μου. Τέλος πάντων, ναι. Έχετε μια πολύ γλυκιά μέρα. Κάντε μου ένα subscribe. Ναι, και βασικά αυτό. Συγγνώμη που δεν έχω κάνει upload εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και θέλετε να δείτε ένα μαγικό. Είμαι σίγουρος ότι το βίντεο θα είναι τουλάχιστον 1 λεπτό. Βάλτε σε σχόλια αν το είπα αυτό σωστό. Αν το είπα σωστό, κερδίζω. Αν δεν το είπα σωστό, το διορθώστε με, χάνω επίσης. Τέλος πάντων, δεν θέλουμε να είμαστε πολύ technical. Αυτό ήτανε. Bye!